Για μένα ο Απόλλωνας σημαίνει παιδικά χρόνια, αναμνήσεις. Για μένα είναι μια ιδέα και μια θρησκεία. Ο Απόλλωνας για μένα είναι μια οικογένεια. Απόλλωνας, Σμύρνη, οικογένεια, διαφορετικότητα, συλλογικότητα, κομμάτι της ψυχής μας. Είναι μια ομάδα που έχει ρίζες και το βλέπουμε αυτό και στην καθημερινότητα όταν ερχόμαστε στο γήπεδο. Βλέπουμε 2 και 3 γενναίες Απολλωνιστών. Βλέπουμε παππούδες με εγγόνια που είναι Απολλωνιστές. Μαζί με την οικογένειά μου, ό,τι καλύτερο μου έχει τύχει στη ζωή μου. Έχω πάει σε πάρα πολλά εκτός έδρας παιχνίδια για να θαυμάσω την ομάδα. Ο Απόλλων Σμύρνης υπήρξε, είναι και πάντοτε θα είναι ένας υποδειγματικός σύλλογος, μια υποδειγματική ομάδα που θα δίνει και θα δίνει πάντοτε τη δική του φιλοσοφία για το ποδόσφαιρο και για τον αθλητισμό γενικότερα. Εφτά φίλαθλοι μαζεύτηκαν κάποιο απόγευμα στη Σμύρνη το 1890. Ψάξαν να βρουν πώς μπορεί να οργανώσουν ένα σωματείο το οποίο να προσφέρει κοινωνικό έργο. Αρχικά ξεκίνησαν με τον Ορφέα το 1890, ο οποίος Ορφέας μετεξελίχθηκε σε Απόλλωνα το 1891, έγινε γυμναστικός σύλλογος δηλαδή. Η πρώτη ποδοσφαιρική ομάδα του Απόλλωνα ιδρύθηκε το 1907. Ήταν ανεπίσημη. Αλλά στη συνέχεια πήρε μέρος στο πρωτάθλημα της Σμύρνης το 1909. Το 1920 στην Ελλάδα, εδώ την ελεύθερη Ελλάδα, δεν έγινε πρωτάθλημα. Έγινε όμως στη Σμύρνη, η οποία ήταν πλέον ελληνική. Πρωταθλητής αναδείχθηκε ο Απόλλωνας. Το 1922 η Σμύρνη καταστρέφεται. Οι φίλαθλοι, οι οπαδοί, οι παίκτες, τα στελέχη, οι παράγοντες και όλοι οι άλλοι άνθρωποι του Απόλλωνα έρχονται στην Αθήνα φυσικά, όπως χιλιάδες άλλοι πρόσφυγες. Εγκαθίστανται στη συνοικία Ρουφ και εκεί προσπαθούν να ξαναδημιουργήσουν την ομάδα τους. Αυτό γίνεται αμέσως και την επόμενη χρονιά, το 1923, καταφέρουν να παρουσιάσουν ένα αξιόλογο ποδοσφαιρικό συγκρότημα. Την επόμενη χρονιά μάλιστα, που αρχίζει το πρωτάθλημα Αθήνας, αναδεικνύονται πρωταθλητές στην Αθήνα. Πράγμα πάρα πολύ σημαντικό. Θυμάμαι τον παππού μου κάθε Κυριακή με το που έβλεπε την ομάδα να βγαίνει στο γήπεδο. Τη συγκίνησή του ήταν πάρα πολύ μεγάλη γιατί σκεφτόταν τη Σμύρνη και τη Μικρά Ασία βλέποντας τους παίχτες και η συγκίνησή του ήταν τεράστια. Είναι το κομμάτι του ελληνισμού, του πρόσφυγα δηλαδή και του πολιτικού πρόσφυγα, όπου ήρθε εδώ στη μητέρα γη, στη μητέρα Ελλάδα δηλαδή και ειδικά σε αυτή τη γειτονιά. Άλλωστε δεν είναι τυχαίο που στην Ελλάδα έχουμε πολλούς Απόλλων. Σύμφωνα με την παράδοση, όλοι αυτοί οι Απόλλωνες σε διάφορες γειτονιές είναι κομμάτια του πολιτιστικού συλλόγου της Σμύρνης που όταν οι πρόσφυγες έφυγαν πήγαν στις περιοχές και έκαναν συλλόγους με την επωνυμία Απόλλων. Το 1961, μετά από μια πολύ σπουδαία νίκη μέσα στο Καραϊσκάκι επί του Ολυμπιακού, ο Απόλλων θα μας έκανε τραπέζι στην Πλάκα. Ο Απόλλων την εποχή εκείνη είχε ένα καφενείο σαν έδρα που μαζευόταν οι πρόσφυγες, οι παλιοί Απολλωνιστές. Πήγα πρώτος εγώ στο καφενείο και κάθισα σε μια καρέκλα. Και όπως κάθισα έτσι σκεπτικός, μικρός, 18 χρονών τότε, έρχεται ένας κύριος με ένα παπηγιόν. Και μου λέει, ο κύριος, λέω, Σιμιγδαλάς. Κύριε Σιμιγδαλά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Μας κάνετε ευτυχισμένους σήμερα. Αυτό με σημάδεψε. Με σημάδεψε σε όλη την υπόλοιπη ζωή μου. Γιατί κάτι κατάλαβα ότι μπορώ να προσφέρω σε κάποιους ανθρώπους. Θυμάμαι υπήρχαν άνθρωποι 80'ριδες τότε, την εποχή, οι οποίοι είχαν γεννηθεί στη Σμύρνη και είχαν προλάβει και τον Απόλλωνα να παίζει μπάλα στα γήπεδα εκεί της Μικράς Ασίας και συγκεκριμένα και στο δικό του στην Σμύρνη. Αυτοί οι άνθρωποι κάθε φορά που ερχόντουσαν στο γήπεδο βέβαια
ήταν συγκινημένοι και μάλιστα σε πολύ μεγαλύτερο βαθμό όταν η ομάδα κέρδιζε. Και θυμάμαι χαρακτηριστικά άνθρωπο ο οποίος μετά από αυτό το 3-0 που θυμάμαι ήθελε να με αγκάλιασε και έκλαιγε σχεδόν και μου έλεγε ευχαριστώ Νίκο. Το 1932 η ομάδα του Απόλλωνα, μόλις 10 χρόνια μετά την καταστροφή της Σμύρνης, πηγαίνει στην Τουρκία και παίζει 3 παιχνίδια, 1 νίκη και 2 ισοπαλίες. Είχε δυναμώσει πάρα πολύ δηλαδή. Κορυφαίοι εκείνη την εποχή παίχτες του ήταν ο Γιώργος ο Καμάρας, αείμνηστος, ο Μπάμπης ο Σεραφίδης, ο Νίκος ο Σιμιγδαλάς και στη συνέχεια ο Παπάζογλου, ο Σάββας ο Παπάζογλου, ο Χολέβας και οι νεότεροι πλέον, ο Αριστίδης ο Καμάρας, ο οποίος άφησε ένα τεράστιο όνομα και πάρα πολλοί άλλοι παίχτες. Είναι γνωστό και υπάρχουν και φωτογραφικά ντοκουμέντα που αποτυπώνεται η ομάδα του Απόλλωνα να παίξει και έπαιξε στη Μακρόνισσο, καθώς συμπαίχτες των ποδοσφαιριστών ήταν κρατούμενοι. Αυτό βγαίνει κιόλας από μια διαδρομή που είχε ο Απόλλων από τη Σμύρνη στην Αθήνα, μαζί με τον ελληνισμό που ήρθε από τη Σμύρνη στην Αθήνα, που σε μεγάλη πλειοψηφία συντάχθηκε με τις δυνάμεις της αριστεράς. Στη Σλοβενία, οι οπαδοί σου κάψαν ιστορία και μες στα χρόνια και μες στα κρύα όλοι φωνάζαν ελαφρά ταξιαρχία. Απόλλωνέο, Απόλλωνέο. Η ομάδα λέγεται Ελαφρά Ταξιαρχία γιατί πήρε το προσωνύμιο από το 1938 από την ταινία του Έρολ Φλιν. Έπαιζε τόσο θεαματικό και ωραίο ποδόσφαιρο που οι φίλαθλοι εκείνης της εποχής την αποκαλέσαν Ελαφρά Ταξιαρχία. Το σύνθημα και στα χιόνια και στα κρύα Ελαφρά Ταξιαρχία είναι ένα παλιό σύνθημα και σημαίνει ότι οι Απολλωνιστές μπορεί να είναι λίγοι αριθμητικά, αλλά είναι κοντά στην ομάδα τους σε όλες τις στιγμές, και στις δύσκολες και στις ευχάριστες. Στη δεκαετία του 50 που ο Απόλλωνας είχε πολύ μεγάλη ομάδα, μάλιστα όταν πήραμε το 58 το πρωτάθλημα Αθηνών, είχαμε 14 διεθνείς σε πρώτη και δεύτερη εθνική, γιατί είχαν 2 εθνικές τότε. Αν δείτε όλους τους επίσημους αγώνες που ήταν βέβαια και λίγοι στις δεκαετίες του 50, μέσα υπήρχαν από 2, 3 έως και 6 παίχτες στην ομάδα που έπαιξε με την Αυστρία, με την Ουγγαρία, με την Ολλανδία κλπ. Για μένα ο Απόλλων είναι όλη η διαμόρφωση του χαρακτήρα μου. Τελείως. Μου άλλαξε το χαρακτήρα. Ο Απόλλων από τον πρόεδρο μέχρι τον τελευταίο φίλαθλο εδώ ήταν μια τάξη ανθρώπων κυρίων. Το μέγεθος της οικογενειακής σχέσης που καλλιεργούνται στον Απόλλωνα ερχόταν από ορισμένα παραδείγματα που ο Απόλλων ήταν πρωτοποριακός. Ο χώρος αυτός που καθόμαστε τώρα, μιλάμε, ήταν διαμορφωμένος σε δωμάτια και μια εποχή κοιμόμαστε όλοι οι παίκτες πριν τον αγώνα μέσα στην αίθουσα. Καταλαβαίνετε τι έπεφτε μαξιλάρι κλπ. Η όλη αυτή η πολύ ωραία επαφή μας έφερε και μας έδαινε πολύ πιο κοντά. Εμένα οι φωνές του κόσμου που ήταν πίσω από το τέρμα μου δίνανε δύναμη. Πάντα όταν πήγαινα στην εστία, αυτό θα μου μείνει αξέχαστο, σήκωνα το χέρι μου και τους χαιρέταγα. Εκεί που με βρίζανε με χειροκροτάγανε. Είχα μια καλή σχέση με τον κόσμο και αυτό με βοηθούσε πάρα πολύ στην ψυχολογία για το παιχνίδι μέσα. Την πρώτη μου ωραία ανάμνηση από το ποδόσφαιρο την είχα όταν ο κύριος Μιγδαλάς με έβαλε σε ένα παιχνίδι με τον Εθνικό και ο Γιούτσος είχε πάει από τον Ολυμπιακό εκείνη τη χρονιά. Εγώ 14 χρονών και έπαιξα σε εκείνο το φιλικό με τον Μπαθιακάκη τότε και αυτός νέος ο συγχωρεμένος. Να είναι συμπαίκτης μου και να μου μιλάει, ένιωσα πολύ ωραία. Για 14 χρονών ήταν φοβερό το συναίσθημα. Είμαι Απολλωνάρα και τον αγαπώ πολύ και θα μείνουμε για πάντα στην πρώτη εθνική. Λεγόμασταν Αγέννης και ο λόγος είναι προφανής. Ιδρυθήκαμε το 2005 όταν η ομάδα είχε πάρα πολλά προβλήματα αγωνιστικά, διοικητικά και οικονομικά και στην προσπάθεια να αναγεννήσουμε την ομάδα επανενωθήκαμε όλοι οι φίλαθλοι, οι 2 σύνδεσμοι τότε που υπήρχαν, οι Blue Angels και η Θύρα 1, καθώς επίσης και με την αρρωγή των παλεμάχων και όλων των λοιπόν υγιών δυνάμεων της ομάδας προσπαθήσαμε μέσω του σωματείου να βοηθήσουμε στην αναγέννηση της ομάδας. Είμαστε λίγοι, μαζεμάσαμε, Απολλωνάρα μου μπορείς να πάμε,
Αυτό το καφέ είναι μέσα στο ιστορικό γήπεδο του Απόλλωνα και μαζεύονται όλοι οι φίλαθλοι αλλά και οι οπαδοί της ομάδας και παρακολουθούμε τους αγώνες της αγαπημένης μας ομάδας. Δεν έχω δει ούτε μία φορά να υπάρχει έστω ένας διαπληκτισμός, έστω μία διαμάχη, βομολογίες για την αντίπαλη ομάδα. Εμείς λέμε σε αυτούς που φοβούνται να πάνε στο γήπεδο, ελάτε στον Απόλλωνα να δείτε το διαφορετικό, την ηρεμία που παρέχει η εξέδρα στον κόσμο στον Απόλλωνα και να δει και το ποδόσφαιρο. Το γήπεδο μας δεν έχει να ζηλέψει τίποτα από τα ευρωπαϊκά γήπεδα. Κάθε γυναίκα αισθάνεται ασφάλεια στο γήπεδό μας, γιατί δεν υπάρχουν επεισόδια, γιατί ο Κυριακάτικος αγώνας για μας είναι μια γιορτή και μια ψυχαγωγία. Ο Απόλλωνας διέτρεξε μια ιστορία 122 χρόνων μέχρι σήμερα, μη παραμελώντας ποτέ, ακόμα και στις δυσκολότερες συνθήκες του αθλητικού του βίου, την κοινωνική και πολιτιστική δραστηριότητα. Να ξεκινήσω από το γεγονός ότι το 1948 ήταν η μόνη ομάδα που πήγε στη Μακρόνισσο και έπαιξε με ομάδα κρατουμένων. Την επαφή του με το ΚΕΘΕΑ, το οποίο έχει κάνει σεμινάρια σε γονείς, προπονητές και γυμναστές στην έδρα μας. Να πάω στις αιμοδοσίες που οργανώνουν οι οργανωμένοι οπαδοί του Απόλλωνα. Αυτή η διαφορετικότητα του Απόλλωνα έχει γίνει πλέον βίωμα και σε όσους τον διοικούν. Είναι μια ομάδα με αρχές. Δεν είναι τυχαίο ότι σήμερα χορηγός εδώ και 5 χρόνια και σήμερα μεγαλομέτωχος είναι ένας άνθρωπος, μιλάω για τον κύριο Στάμα Ατιβελή, ο οποίος είναι οπαδός του Απόλλωνα από 13 χρονών. Μιλάμε για μια πεντακάθαρη ομάδα, για μια ομάδα με φιλοσοφία τέτοια που δεν χρειάζεται ούτε ρετουσάρισμα, ούτε αλλαγές, ούτε κάποιος να κάνει κάτι έτσι ώστε να κρύψει κάτι. Δεν έχει να κρύψει κάτι η συγκεκριμένη ομάδα και γι' αυτό το λόγο είναι πολύ πιο εύκολο το δικό μου έργο. Πάω Τετάρτη Δημοτικού, είμαι 9 χρονών, είμαι στον Απόλλωνα 4 χρόνια και είμαι ευχαριστημένος. Παίζω 4 χρόνια στον Απόλλωνα, κάνω 3 φορές την εβδομάδα προπόνηση, πηγαίνω σε πρωταθλήματα τουρνουά το καλοκαίρι και διάλεξα να παίξω ποδόσφαιρο επειδή μου αρέσει. Οι γονείς, φέρνοντας τα παιδιά τους στον Απόλλωνα, πρέπει να γνωρίζουν ότι όλοι οι προπονητές που αποτελούν τα τμήματα του ποδοσφαίρου είναι καθηγητές των ΤΕΦΑ, έχουν άρτια επιστημονική εκπαίδευση και μπορούν να προσφέρουν στα παιδιά ό,τι καλύτερο αυτή τη στιγμή υπάρχει στον αθλητισμό. Έχω προπόνηση 3 φορές την εβδομάδα και αγώνα 1 και είμαι πολύ χαρούμενος που παίζω στην πιο ιστορική ομάδα της Ελλάδας. Με λένε Δημήτρη Ραμ. Ο παππούς μου ήρθε από τη Σμύρνη και ήταν Απόλλωνας. Ο πατέρας μου έπαιξε στην πρώτη ομάδα. Παίζω στον Απόλλωνα 8 χρόνια, αυτός είναι ο 8ος. Περνάμε μια χαρά εδώ, ξεχνιόμαστε, παρέα, δουλεύουμε σκληρά πιστεύω. Έχουμε ένα πολύ ευχάριστο κλίμα σε αυτή την ομάδα, είμαστε όλοι οικογένεια, φίλοι και περνάμε πάρα πολύ καλά. Τα τμήματα υποδομής του Απόλλωνα στελεχώνονται από άξιους επιστήμονες του χώρου, όπως ιατροί, φυσιοθεραπευτές και προπονητές. Στο τέλος της χρονιάς είμαστε σίγουροι ότι από αυτά τα προγράμματα θα βγουν άξιοι ποδοσφαιριστές και άξιοι συνεχιστές της ιστορίας και των ποδοσφαιριστών του Απόλλωνα. Το fair play για μένα είναι να σέβομαι τους κανόνες του ποδοσφαίρου και να εκτιμώ κυρίως τους αντιπάλους μου. Μέσα από το ποδοσφαίρο, μέσα από τις προπονήσεις, μαθαίνουμε στα παιδιά να παλεύουν στη ζωή τους. Από την πρώτη στιγμή μέχρι την τελευταία να μάθουν να αγωνίζονται και να μην παρατάνε με τίποτα τον αγώνα για το καλύτερο και για πιο όμορφες αξίες. Συνήθως μέσα από τις ήττες και γενικότερα μαθαίνεις στη ζωή. Τα συναισθήματα της νίκης είναι τόσο ευχάριστα που ίσως να μην σου αφήνουν το περιθώριο να σκεφτείς κάποια πράγματα τα οποία έχεις κάνει λάθος ή έχεις αφήσει πίσω. Στην ήττα δεν έχεις τόσο πολλά περιθώρια και πέραν από την περισυλλογή και την αυτοκριτική που πρέπει να κάνεις προκειμένου να τα διορθώσεις, είτε αυτά είναι αγωνιστικά, συνήθως για μένα, και αυτό θέλω να περάσω στα παιδιά, δεν είναι τόσο τα αγωνιστικά όσο είναι τα λάθη, τα συναισθηματικά και τα ψυχικά που ενδεχομένως έχουμε κάνει. Πώς θα μπορέσουμε να σταθούμε στα πόδια μας. Πολλοί από τους παίκτες που έχουμε δεν θα γίνουν επαγγελματίες ποδοσφαιριστές. Μπορεί να γίνουν φυσιοθεραπευτές, γυμναστές, γιατροί, δικηγόροι, αφού έχουν περάσει σε ένα πολύ σκληρό στάδιο όπως είναι το ποδόσφαιρο και μπορούν μέσα από αυτό να έχουν βιώσει πολλά πράγματα και να τους βοηθήσουν στην εξέλιξη της ζωής τους.
Ο Απόλλωνας με βοήθησε να κάνω το όνειρά μου πραγματικότητα. Μου έμαθε πολλά πράγματα, πώς να συνεργάζομαι μέσα σε μια ομάδα. Με βοήθησε να κοινωνικοποιηθώ. Σπουδάζω ηλεκτρολογία στο τμήμα Λαμίας και είμαι επαγγελματίας εδώ και 1 χρόνο στον Απόλλωνα. Από τον Απόλλωνα έχω μάθει πολλά πράγματα, όπως είναι αθλητισμός, όπως είναι η μαδικότητα, όπως είναι ποδόσφαιρο. Πέρα από το ποδόσφαιρο, η ομάδα του προσφέρει και εφόδια. Οργανωτικότητα, ωριμότητα, υγιές σώμα, προσωπικότητα, συμπληρώνει την παιδεία του. Ο Απόλλωνας για μένα ήταν ένα σχολείο. Μάθαμε πολλά πράγματα, πειθαρχία, σεβασμό, γίναμε άνθρωποι πιο σωστοί στην κοινωνία και αυτό σίγουρα το οφείλουμε στην οικογένεια του Απόλλωνα, στους διοικούντες, στους συμπαίχτες, στον κόσμο του Απόλλων. Πιστεύω ότι είναι μια εξαιρετική ευκαιρία το παράδειγμα και το πρότυπο που παρουσιάζει ο Γυμναστικός Σύλλογος ο Απόλλων Σμύρνης πρέπει να το ακολουθήσουν όλοι σήμερα για να δούμε καλύτερες μέρες στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Το ποδόσφαιρο είναι και θα είναι το μεγάλο και το αγαπημένο σπορ. Αυτός είναι ο βασιλιάς των σπορ. Παντού μια μπάλα κλωτσάνε. Συνειδητοποιώ μετά από όλα αυτά τα χρόνια ότι η μπάλα ίσως είναι ένας διακαής πόθος, μια διαχρονικά ερωμένη που ποτέ δεν μπορεί να γίνει σύζυγος. Γι' αυτό λοιπόν ο ποδοσφαιριστής θα πρέπει σαν εραστής, σαν γνήσιος εραστής, να την κυνηγάει στον αιώνα των αιώνων.